ჩემთვის ძალიან დიდი სიხარულია და მართლა ძალიან დიდი პატივი. ყველანაირი გადაჭარბების გარეშე დღეს აქ ყოფნა. ურმეს მადლობა თქვენ მობრძანებისთვის, თქვენი დროისთვის. ძალიან დიდი მადლობა. უნდა გუთხრა პირველ რიგში ბატონ ავთანდილს. მართლაც მოღვაწეობისთვის დღეს ქართულ მეტყველებაში ეს სიტყვა მოღვაწეობა ცოტა გაცდა და ყოველ მეორეს უწოდებენ მოღვაწეს და ლეგენდარულ ადამიანს, მაგრამ ბატონ ავთანდილთან მიმართებაში ეს ის შემთხვევა, როდესაც ერთი მისხალი არ არის აქ იმიტომ სიტყვისა და ურმესი მადლობა უნდა უთხრა მას აი აქტიური
Haveri maizes Davare istore Zukimizena zolat Amo buzgamo coli Ušena zreutiro Srelita viruse Mama maisi Šene diagara Dame modeli Name arpici Name šena Šeni mosola Zisa mosola Gloria Šeni kebaz Navara gami Gloria Šeni mosola Zisa mosola Gloria Šeni kebaz Navara gami Gloria Bravissimo!
μεγάλη ευχαρίστηση να απευθύνομαι σε γεωργιανό κοινό. Γιατί εδώ και σχεδόν 4 δεκαετίες έχω συνδεθεί με πραγματική φιλία με αυτή τη χώρα. Σύνδεσμος και εμπνευστής αυτής της φιλίας για εμένα ήταν ο καταπληκτικός μου φίλος Αυτανδίλ Μικαμπερή. Η συναναστροφή μαζί του με πρικοδότησε με πάρα πολλές εμπειρίες και πάρα πολλά πράγματα να θυμάμαι. Καταρχήν, την ίδρυση του Ελληνογεωργιανού Συνδέσμου, ο οποίος έδρασε και έπραξε, ο Σάκης χρειάστηκε πολλά και σπουδαία, μεταξύ των οποίων με ενέργειες του Συνδέσμου αποκαταστάθηκε η προσωπικότητα του Οδυσσέα Δημητριάδη, ενός από τους μεγαλύτερους μαέστρους του 20ου αιώνα, που εστερείτο της υπηκότητος και δεν είχε διαβατήριο. Δεν είναι όμως μόνο αυτό, μία σειρά ωραίων ενεργειών, μία σειρά ωραίων ενεργειών στα πολιτιστικά και στα αθλητικά, γιατί και τον Καγίτζε τον έφερε ο σύνδεσμος στην Ελλάδα, αλλά κυρίως στα πολιτιστικά, όπου θέλω λιγάκι να σταθώ και να θυμηθούμε μαζί αυτά που θα σας λέω. Πρώτα, εδώ, σε αυτό το κατάστημα, έκανε την πρώτη της εμφάνιση ένα τόσο αδύνατο κοριτσάκι, η γνωστή και επιτυχημένη τραγουδίστρια, η Τάμτα. Αλλά αυτό ήταν ένα μικρό περιστατικό, διότι θυμάμαι τώρα, ας πούμε, το 2000 που έκανε προσκυνητικό τουρισμό η Ηλιάνα Ισακάτζε, και η οποία κατέβηκε από τη Γερμανία μέσω Ρώμης, έφτασε στην Αθήνα, πήγε στην Έφεσο, πήγε στα Ιεροσόλυμα και γύρισε. Όταν ήταν στην Αθήνα έγινε μια καταπληκτική συναυλία στην μεγάλη αίθουσα του Πανεπιστημίου Αθηνών, όπου με την ωραίο... Στο Παρνασσό. Και στο Παρνασσό. Στο Παλάς. Όπου με το ανσάμπλ που είχε, το μικρό αυτό, το θαυματουργό ανσάμπλ, όταν έπαιξε το Σούλικο και όταν έπαιξε και το Τίμπλιτσι, όλοι είχαν δακρύσει. Αλλά δεν έφτασε η συναυλία, διότι εδώ σε αυτή την πλατεία που αποφασίσαμε να πάμε το βράδυ, την καταφέραμε να παίξει με το Stradivarius βιολί. Πώς έγινε? Έγινε ως εξής. Ηλιάνα, θα παίξετε κάτι με το Stradivarius να ακούσουμε? Και με μια γλυκύτητα λέει, θα έπαιζα, ευχαρίστως, αλλά δεν υπάρχει πιάνο εδώ. Α, αυτό είναι το πρόβλημα. Πάμε μέσα, όλοι όσοι είμαστε εδώ, σηκώνουμε το πιάνο, το παίρνουμε έξω και το βάζουμε εδώ στη μέση. Λέμε, Ηλιάνα, να το πιάνο. Οπότε έγινε μια καταπληκτική βραδιά μέχρι το πρωί. Να θυμηθώ και το θέατρο που ήρθε το Ρουσταβέλη εδώ και ανέβασε φοβερή παράσταση στο Ηρώδειο, Σέξπιρ, όπου την ισιολογία και τις χορογραφίες έκανε Αλεξίτζε, όπου τη μουσική την είχε φτιάξει Καντσέλη, όπου τη σκηνοθεσία την έκανε Στούρουα, και ήταν μια καταπληκτική παράσταση. Και τότε
Και τότε μάλιστα ο διευθυντής του θεάτρα, όπως ερχότανε με τη μεγάλη Mercedes, έγινε ένα μικρό ατύχημα και πήγε η τροχέα και έβγαλε ο άνθρωπος το δίπλωμά του και λέει τι είναι αυτό, αυτό είναι δίπλωμα από τη Γεωργία. Ναι, λέει, αλλά δεν ισχύει, λέει, στην Ελλάδα. Όλο το βράδυ ήμασταν στα τηλέφωνα με την τροχέα να δούμε πώς θα γίνει το έρημο το δίπλωμα, που να ισχύει, που να μην ισχύει. Τελικά ο άνθρωπος δεν πρόλαβε την παράσταση, ήρθε το ξημέρωμα. Τα γεωργιανά μπαλέτα, τα τόσο φημισμένα στον κόσμο, Σουκισβίλη, ήρθαν εδώ και όχι μία φορά. Και κάναμε πολλές παραστάσεις και στο θέατρο του Λυκαβητού. Ένα άλλο σπουδαίο καλλιτεχνικό και επιστημονικό γεγονός ήταν ένα βαθιστόχαστο συνέδριο που έγινε με θέμα Μεσόγειος, και Κάφκασος, και ήρθε τότε στους επιστήμονες που θα μιλάγανε στο συνέδριο, ήταν και ο Κορντεζιάννη. Και όλο αυτό το πράγμα άφησε μια μεγάλη στάμπα και μια μεγάλη εποχή. Και θα μπορούσα να σας λέω πολλά, αλλά η βραδιά σήμερα είναι για να πούμε κανένα τραγούδι, γιατί στη βραδιά φιλοξενείται η χιλιοφημισμένη και πολυαγαπημένη τραγουδίστρια, η Γιωβάνα. Η Γιωβάνα έχει κατορθώσει να είναι λατρεμένη και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, αλλά στο εξωτερικό κυρίως στη χώρα Γεωργία, όπου τη λατρεύουν και τους αγαπάει και αυτή πάρα πολύ. Γι' αυτό να μην πούμε άλλα λόγια, απλώς να σκεφτούμε ότι από αρχαιοτάτων χρόνων η Ελλάδα με τη Γεωργία καλλιέργησαν σχέσεις. Ο Ιάσονας, πριν με το άσβεστο φως με τον Προμηθέα, ο οποίος τοποθετείται κατά τα προϊστορικά χρόνια στον Κάφκασο. Ο Ιάσονας έκανε τέτοιο ταξίδι για να μάθει τα μυστικά της αργυροχρυσοτεχνίας, όπως ο μύθος το λέει, το χρυσόμαλο δέρας έφερε γυναίκα εδώ, και από τότε μάλλον θεωρήθηκε χαρά και ευτυχία να παντρεύονται παιδιά Γεωργιανών με παιδιά Ελλήνων. Η Ντοντόνα μας, η οποία και αυτή θα πει ίσως ένα τραγούδι. Με πολύ αγάπη και ζεστή καρδιά σας καλωσορίζω. Εύχομαι να μου δοθεί η ευκαιρία Κύριος Γιώργος, μουσικολόγος. να Γενέθλια σήμερα. ξαναλέμε τέτοια πράγματα, και εκτός της συναντήσεως αυτής είναι και συνάντηση γενεθλίων του φίλου μας του Γιώργου. სასიამოვნო იყო ნამდვილად ჩვენთვის და ყველა ემიგრანტისთვის დღევანდელი საღამო. ბატონი ია ბაღაშვილმა ძალიან საინტერესო მოხსენება წაიკითხა ქართულ ფოლკლორთან და ზოგადად ქართულ პოლიტიკურ
მუსიკასთან დაკავშირებით. მადლობა ბატონ ავთო ხავერიძეს ჩვენი მოწვევისა და ხელოვნებაზეებას ვესწრები და მართლაც მნიშვნელოვანია 1000 შემსრულებელი ემიგრანტებისთვის წარმატებებს უსწავლებს ყველა დიასპორული ორგანიზაციის ხელმძღვანელს და ასევე 1000 შემსრულებელი ქართველ ემიგრანტებს. ჩვენ სახსუძახი ემოციების რამოდენიმე სიტყვით გადმოცემა შეიძლება პირადად ჩემთვის დიდი სიამაყე შექმნა ჩვენ ქართველებს ძალიან ემოციური დღე ჩემთვის, ძალიან ბედნიერი ვარ. მშობლების სახელით მიქა პერიძეს რომ მოგვეცა იმის საზნევრობა პირადად შევხვედრით ბატონ გია ბაღაშვილი. ემოციები სახსოვარ ძალიან დიდი მადლობა მადლობა უბრალოდ ეს ემოცია გაყვება ძალიან დიდი კიდევ ერთხელ მადლობა ცხოვრებაში და დავიწყარი დღე ასეთი მადლობა კავკასიას მოგცა საშუალება ამისთან აბუნდერაზი ადამიანის მალება მადლობა